Σηκώθηκα από το πιάνο και πλησιάζω τον καθρέφτη. Ήμουνα ξαναμένος. Είδα το ειδωλό μου να κρατά φτερά του παγωνιού και δροσερούς καρπούς του θέρους. Και είπα από μέσα μου, είμαι ο Λαχιοπόλης του ουρανού. Μοιράζω αριθμούς εξωτικά και αγγέλους. Ο πρώτος αριθμός σημαίνει συνουσία, βάση ρευστή για δημιουργία. Και αποφασίζω ευθύς την πιο μεγάλη μου πράξη. Σκόρπισα τα λαχεία μου στους γαλαξίες και στο άπειρο. Έτσι δεν θα είναι δυνατό κανείς να ξαναδημιουργήσει, να πράξει το καλό που λένε ή το κακό. Σπάταλη η απόφαση, μα ο κόσμος πάει για να χαθεί. Το λέω για να τα ακούν οι νέοι και να σκορπίσουν τα λαχεία τους και αυτοί όπου μπορέσουν και όπου βρουν.